Συναδέλφισσες και συνάδελφοι, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, από το βήμα της σημερινής μας συγκέντρωσης χαιρετίζουμε τη μαζική συμμετοχή των εργαζομένων του εργοστασίου της ΔΕΛΤΑ στην απεργία, τους εργαζόμενους στην ΤΕΙΣΤΗ, στην πρώην ΕΒΓΑ, στη ΦΑΓΕ, στον Παυλίδη, όλων των εργοστασίων. Ιδιαίτερα εκφράζουμε την αλληλεγγύη μας στους εργαζόμενους στην επιχείρηση Χίτος, στα Γιάννενα και στο νεοσύστατο σωματείο τους. Οι εργαζόμενοι είναι αυτοί που θα βγουν στο τέλος νικητές, γιατί πήραν την απόφαση και οργανώθηκαν, σήκωσαν κεφάλι. Αυτό το σημαντικό βήμα κάναμε και οι εργαζόμενοι στη ΔΕΛΤΑ. Συνειδητοποιήσαμε ότι η δύναμή μας βρίσκεται στην οργάνωση, στη συλλογική δράση. Προχωρήσαμε στην ίδρυση σωματείου για να παλέψουμε για τα δικά μας συμφέροντα, για όλα όσα μας βασανίζουν, για το δίκιο μας. Δεν περιμέναμε και δεν περιμένουμε να μας σώσει κανείς από τα πάνω. Από σωτήρες και κάλπικες υποσχέσεις χορτάσαμε όλα τα προηγούμενα χρόνια. Το αποτέλεσμα ήταν μηδένιστο πηλίκο και συνεχώς βρισκόμασταν πιο κάτω. Χειροτέρευε η θέση μας. Αυτό που όλοι τους φοβούνται, όλοι όσοι μαυρίζουν τις ζωές μας διαχρονικά, που ψήφιζαν και στήριζαν νόμους κατά παραγγελία των εργοδοτών, και όλοι αυτοί οι αντεργατικοί νόμοι είναι εδώ, παραμένουν και κανείς τους δεν βγάζει άχνα γι' αυτό. Αυτό που δεν θέλουν με τίποτα και χάνουν τον ύπνο τους είναι η οργάνωση και ο αγώνας των εργαζομένων. Γιατί μόνο έτσι πραγματικά μπορούμε να αποσπάσουμε λύσεις. Εκεί είναι που κρίνεται το δίκιο μας. Η ίδρυση και η μαζικοποίηση του σωματείου μας, οι μαζικές διαδικασίες και οι αγωνιστικές αποφάσεις ανάγκασαν την εργοδοσία να κάτσει στο τραπέζι για την υπογραφή συλλογικής σύμβασης εργασίας. Αποσπάσαμε ο κατώτατος μισθός να ανέβει στα 900 ευρώ, γενική αύξηση 6% με τον όρο να εξεταστεί και συμπληρωματική αύξηση στο πρώτο τετράμινο, που είναι και βασικό μας αίτημα στη σημερινή απεργιακή κινητοποίηση. Αποσπάσαμε για άλλα ζητήματα, όπως ειδικότητες, άδειες, αργίες, αποζημίωση απόλυσης λόγω συνταξιοδότησης και άλλα καθοριστικά, όπως για την έκτη μέρα, για την Κυριακή αργία, το διάλειμμα, για καμία διευθέτηση του χρόνου εργασίας. Κόντρα στους αντεργατικούς νόμους, όπως τον τελευταίο νόμο Γεωργιάδη και την ενσωμάτωση οδηγιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τη μεγάλη πρόοδο για 13 ώρες δουλειά την ημέρα σε πολλαπλούς εργοδότες, για δουλειά 6 και 7 μέρες τη βδομάδα, την κατάργηση της αργίας στον κλάδο των τροφίμων και άλλα. Καταφέραμε να ανατρέψουμε μια 15ετή πορεία επιδείνωσης της θέσης μας, όπου δεν υπήρχε συλλογική διαπραγμάτευση και σύμβαση που θα καθορίζει τους όρους εργασίας και η εργοδοσία χωρίς εμπόδια, χωρίς κανένα φραγμό, προχωρούσε τους σχεδιασμούς της, την αντεργατική επίθεση που στον πυρήνα της βέβαια είχε το συνολικό χτύπημα των συλλογικών συμβάσεων και όχι μόνο το ύψος του μισθού. Για παράδειγμα, να βαπτίζουν μέρους του μισθού μας όπως θέλουν, ως υπέρτερες και οικειοθελή παροχή,
λες κι ότι είναι πάνω από τον κατώτατο μισθό, είναι λόγω της μεγαλοψυχίας της εργοδοσίας. Και αυτό τώρα θα συμψηφίζεται με τριετίες. Καμία αύξηση για όποιον αμείβεται πάνω από τον κατώτατο. Για τέτοιο ξεπάγωμα τριετιών μιλάνε, όπου με την απόψυξη πετάξανε 12 ολόκληρα χρόνια δουλειάς. Δεν τα χαρίζουμε, τα διεκδικούμε, εμείς τα δουλέψαμε. Η υπογραφή συλλογικής σύμβασης στη Δέλτα και αλλού, όπου έσπασε η αδιαλαξία της εργοδοσίας, μπορεί να αποτελέσουν παράδειγμα, να δυναμώσει η παρέμβαση για αυξήσεις στους μισθούς, για υπογραφή συλλογικών συμβάσεων εργασίας. Μπορούμε να αναμετρηθούμε με δυσκολίες, να μπουν σε αυτή τη μάχη όλοι οι εργαζόμενοι, Έλληνες και μετανάστες, που αποτελούν ένα σημαντικό ποσοστό εργαζομένων του κλάδου των τροφίμων. Μαθαίνουμε ότι τώρα τελευταία όλο και περισσότεροι εργοδότες από τον κλάδο και όχι μόνο επισκέπτονται τις δομές προσφύγων. Δεν τους έπιασε ο πόνος για τους κυνηγημένους από τη φτώχεια, για τους πολέμους, για τα αφέντη το φαΐ. Αλλά για τον ίδιο λόγο, για τα αφέντη τα κέρδη, για να βρουν φθηνό εργατικό δυναμικό χωρίς δικαιώματα. Από τη μία καταστολή και από την άλλη τζάμπα δουλειά. Δεν θα επιτρέψουμε να περάσει κανένας διαχωρισμός. Το διέρη και βασίλευε ανάμεσα στους εργαζόμενους. Με τη συλλογική σύμβαση εργασίας που υπογράψαμε οι εργαζόμενοι στη Δέλτα, πήραμε μια ανάσα. Το κύριο είναι ότι άλλαξε ο συσχετισμός. Αποκτήσανε δύναμη οι εργαζόμενοι. Αυτό είναι που καθορίζει αν θα υπογραφεί μια συλλογική σύμβαση και το αν θα εφαρμοστούν αυτά που συμφωνήθηκαν. Αυτό διαψεύδει όσους καλλιεργούν το τίποτα δεν αλλάζει. Ο συσχετισμός δύναμης δεν είναι αμετάβλητος. Όλα αλλάζουν αν οι από κάτω, εμείς οι εργαζόμενοι, οργανώσουμε τον αγώνα μας και δεν ταυτίζουμε τις ανάγκες μας με τους στόχους των από πάνω για ανταγωνιστικότητα και κέρδη. Σε σύγκρουση με αυτούς που καρπώνονται το πλούτο που εμείς παράγουμε και τσακίζουν τις ζωές μας. Είναι η μόνη επιλογή που δίνει ανάταση και πραγματική διέξοδο για εμάς, για τα παιδιά μας, για την τάξη μας. Μπορούμε για κάθε ζήτημα που αντιμετωπίζουμε με τη δράση μας να αποσπάσουμε κατακτήσεις, να πάρουμε ανάσα και να δώσουμε όθηση για να δυναμώσει ο αγώνας που έχει στο επίκεντρο την ικανοποίηση των αναγκών των εργαζομένων. Στην οργάνωση και στο δικό μας αγώνα βρίσκεται η ελπίδα. Γεια σας, καλούς αγώνες, καλή δύναμη!